Συζητούμε την ενσωμάτωση οδηγιών του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου που αφορούν την προσβασιμότητα σε ιστότοπους και εφαρμογές για φορητές συσκευές των οργανισμών του δημόσιου τομέα, έτσι ώστε αυτοί να καταστούν, όπως λέγεται ακόμη και από τον τίτλο του νομοσχεδίου, περισσότερο προσβάσιμοι στους χρήστες και ιδίως στα άτομα με αναπηρίες. Με βάση τώρα τη συζήτηση που εξελίχθηκε τόσο στην Επιτροπή αλλά και μέχρι τώρα στην Ολομέλεια, το πρώτο που θα μπορούσε κανείς να σημειώσει είναι η υποκρισία τόσο της Ευρωπαϊκής Ένωσης όσο της κυβέρνησης και των άλλων κομμάτων που συμφωνούν επί της ουσίας με τη συγκεκριμένη οδηγία. Σας ενδιαφέρει δήθεν η προσβασιμότητα σε ιστότοπους των ατόμων με αναπηρίες τη στιγμή που έχετε διαλύσει κυριολεκτικά και οι προηγούμενες κυβερνήσεις και η σημερινή κάθε κοινωνική πολιτική που τους αφορά. Τι να πρωτοθυμηθεί κανείς. Τις χιλιάδες των αναπήρων και χρόνιων πασχόντων που έχουν περάσει από τα σφαγεία των κέντρων πιστοποίησης αναπηρίας και έχουν μείνει χωρίς επίδομα. Ας υποθέσουμε τώρα ότι εξυγχρονίζεται ο ιστότοπος του ΚΕΠΑ. Υπάρχει πλήρη προσβασιμότητα των ατόμων που έχουν αναπηρία. Τα ΚΕΠΑ θα σταματήσουν να παίζουν αυτόν τον ρόλο του σφαγείου? Όχι βέβαια. Αυτή είναι η ουσία του ζητήματος. Και τα άλλα είναι δευτερεύοντα και τριτεύοντα παρά το ότι είναι αναγκαία. Και συμφωνούμε γι' αυτό. Δεκάδες χιλιάδες έχασαν τις συντάξεις αναπηρίας, καθώς πριν μια δεκαετία οι συνταξιούχοι αναπηρίας αριθμούσαν περίπου το 14% του συνόλου των συνταξιούχων. Σήμερα έχουν μείνει μόνο το 6%. Ιδιαίτερα στους εργαζόμενους του ιδιωτικού τομέα, όταν πέφτουν θύματα εργατικού ατυχήματος ή όταν εμφανίζεται κάποια σοβαρή ασθένεια, το πρώτο διάστημα μπορεί να δοθεί κάποια προσωρινή αναπηρική σύνταξη. Ωστόσο, στην πορεία, με μια μικρή μετατροπή του ποσοστού αναπηρίας, σταματούν να την παίρνουν. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Οι δαπάνες για την πρόνοια στα χρόνια της καπιταλιστικής οικονομικής κρίσης μειώθηκαν κατά 50%. Τον Αύγουστο του 2016, για παράδειγμα, το ΔΣ του ΙΚΑ, λίγους μήνες πριν αλλάξει ο νόμος και δημιουργηθεί ο ΕΦΚΑ, μείωσαν τον προϋπολογισμό για τις συντάξεις αναπηρίας κατά 25%. Σήμερα η χώρα μας, σύμφωνα με τα στοιχεία της Συντονιστικής Επιτροπής Αναπήρων, υπάρχουν πάνω από 500.000 ανάπηροι και επίδομα παίρνουν μόνο 185.000 περίπου. Αυτά είναι τα αποτελέσματα της πολιτικής σας και ο κατάλογος βέβαια είναι μακρύς, δεν τελειώνει εδώ. Για παράδειγμα, λόγω της υποχρηματοδότησης που αναφέρθηκα προηγούμενα, η εικόνα των ιδρυμάτων είναι απαράδεκτη, τελείως απαράδεκτη. Σε όλα τα ιδρύματα έχουν να γίνουν προσλήψεις μόνιμου προσωπικού από το 1995. Οι ελλείψεις που φυσιολογικά έχουν δημιουργηθεί όλα αυτά τα χρόνια καλύπτονται εν μέρη με ελάχιστους συμβασιούχους οι οποίοι μέχρι να εκπαιδευτούν φεύγουν κιόλας. Ένα χρόνο, άντε και μια παράταση ακόμα ένα χρόνο και απολύονται και έρχονται άλλοι. Επίσης υπάρχουν τεράστιες ελλείψεις στα ιδρύματα, μιλάω, ακόμα και αναλώσιμα, είδη υγιεινής κτλ. Θα αναρωτηθεί κάποιος. Δεν πρέπει τα άτομα με αναπηρία να έχουν ισότιμη πρόσβαση στους ιστότοπους? Νομίζω δεν υπάρχει δεύτερη απάντηση και βεβαίως πρέπει. Ούτε συζήτηση. Εμείς δεν διαφωνούμε σε αυτό. Όμως εσείς ασχολείστε με δευτερεύοντα και τριτεύοντα ζητήματα και στα ουσιαστικά, αυτά που ανέφερα προηγούμενα, και που επηρεάζουν τη ζωή των αναπήρων και χρονίως πασχόντων, παίρνετε όλα εκείνα τα μέτρα που κάνουν τη ζωή τους αβίωτη. Γι' αυτό λέμε ότι η στάση σας είναι υποκριτική. Μέσα στο πλαίσιο της εμπορευματοποίησης, της ιδιωτικοποίησης της υγείας, δεν μπορεί να υπάρξουν λύσεις σε όφελος των αναπήρων. Η διέξοδος, κατά τη γνώμη μας, για τους ανάπηρους είναι στην οργάνωσή τους, στον αγώνα τους, με αιτήματα και στόχους πάλης στη βάση των σημερινών τους αναγκών, των σύγχρονων αναγκών. Το δεύτερο που θέλουμε να σημειώσουμε είναι το εξής. Με τη συγκεκριμένη κύρωση της οδηγίας συμπληρώνεται η πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο πεδίο της ηλεκτρονικής προσβασιμότητας με στόχο να θεσπιστούν κοινοί κανόνες σε όλα τα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σε αυτό νομίζω δεν διαφωνούμε. Να περιοριστεί η αβεβαιότητα για τους σχεδιαστές ιστότοπων και εφαρμογών για φορητές συσκευές και να ενισχυθεί η
διαλειτουργικότητα. Με άλλα λόγια, τι θέλει να πετύχει η Ευρωπαϊκή Ένωση μέσω αυτής της οδηγίας? Κάνει αυτό που κάνει στο σύνολο της οικονομίας, δηλαδή σε όλους τους κλάδους της οικονομίας. Προσπαθεί να ενοποιήσει την αγορά σχεδιασμού ιστότοπων, να βάλει τέτοιους όρους, προϋποθέσεις και κανόνες προσβασιμότητας, ώστε να διευκολυνθεί ο λεγόμενος υγιής ανταγωνισμός, να περιοριστεί ο κατακερματισμός της εσωτερικής ευρωπαϊκής αγοράς και μέσα σε μια ενιαία αγορά να κυριαρχήσουν ευκολότερα οι μεγάλοι όμιλοι που μπορούν, αυτοί μπορούν, να ανταποκριθούν σε όλες αυτές τις προϋποθέσεις που μπαίνουν με την οδηγία και συζητούμε σήμερα την ενσωμάτωσή της με το συγκεκριμένο νομοσχέδιο. Η προτινόμενη ρύθμιση μέσα από αυτήν την οδηγία έχει όμως και έναν άλλο στόχο. Δείτε λίγο το άρθρο 4. Διαβάζω. Οι οργανισμοί του δημοσίου οφείλουν να σχεδιάσουν, να αναπτύσσουν και να λειτουργούν με ίδια μέσα, προσέξτε, ή μέσω τρίτων, υπό την υποπτία τους βεβαίως, ιστότοπους, εφαρμογές κτλ. Διαφορετές συσκευές στο πλαίσιο της διασφάλισης της ηλεκτρονικής προσβασιμότητας. Εντάσσεται και αυτό το ζήτημα στον εξυγχρονισμό του δημοσίου με στόχο να συμβάλλει γενικότερα στην οικονομική ανάπτυξη, δηλαδή στην ανάπτυξη των κερδών των επιχειρηματικών ομίλων, διότι έτσι είναι σχεδιασμένη η οικονομία. Λειτουργεί με βάση το κέρδος. Είναι καπιταλιστική. Να έχει τη δυνατότητα το δημόσιο να βάζει το κανονιστικό πλαίσιο, να τηρεί μητρώο δημόσιων ιστότοπων και εφαρμογών, να διασφαλίζει την εύκολη και γρήγορη προσβασιμότητα των επιχειρήσεων σε κάθε πληροφορία. Όλο αυτό θα γίνεται με την εποπτεία του δημοσίου. Αυτό είναι άλλωστε και ο ρόλος του αστικού κράτους, να διασφαλίσει ίσους όρους στη δράση των επιχειρηματικών ομίλων, να βοηθά στη δράση του με σκοπό το κέρδος. Επιδιωκόμενος στόχος, κατά τη γνώμη μας, είναι ξεκάθαρος. Και δεν είναι άλλος από το να ενισχυθεί το δικαίωμα της ελεύθερης κυκλοφορίας και διανομής στην επικράτεια της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Το δικαίωμα της ελεύθερης εγκατάστασης των επιχειρήσεων που δραστηριοποιούνται στο συγκεκριμένο κλάδο, να δημιουργήσει ένα ομοιογενές πλαίσιο για τον κλάδο σχεδιασμού και ανάπτυξης ιστότοπων και εφαρμογών για φορητές συσκευές. Μέσα σε μια τέτοια ενιαία αγορά, το δημόσιο θα προστρέχει σε ομίλους για να τους σχεδιάσουν τους ιστότοπους και τις άλλες εφαρμογές που έχει ανάγκη και ξέρουμε όλοι ποιοι μπορούν να συμμετέχουν σε τέτοιους διαγωνισμούς και ποιοι θα παίρνουν τις αντίστοιχες δουλειές. Αυτούς τους στόχους δεν τους κρύβεται και ήδη. Απέναντίας στην αιτιολογική έκθεση, στο τέλος της τέταρτης και στην αρχή της πέμπτης σελίδας, νομίζω ότι είστε αποκαλυπτικοί. Να διαβάσουμε ένα σημείο. Σε εισαγωγικά, ο καθορισμός των τεχνικών προδιαγραφών για την ανάπτυξη ιστοσελίδων και εφαρμογών για φορητές συσκευές, προσέξτε, είναι αναγκαίος για τη συνοχή της οικίας εσωτερικής αγοράς. Αυτό ενδιαφέρει την Ευρωπαϊκή Ένωση. Συμπερασματικά, τι σας ενδιαφέρει? Ενιαία αγορά, καθορισμός των προδιαγραφών, γρήγορη προσβασιμότητα των επιχειρήσεων στην πληροφορία και όλα αυτά τα ντύνεται με τη δυνατότητα πρόσβασης του πολίτη στις υπηρεσίες πληροφόρησης που προσφέρουν. Άλλωστε, νομίζω το ανέφερε και ο εισηγητής της Νέας Δημοκρατίας, το ψηφιακό θεματολόγιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης αποτελεί έναν από τους 7 πυλώνες της στρατηγικής Ευρώπη 2020 για την ανάπτυξή της, για την ανάπτυξη της οικονομίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και η συγκεκριμένη οδηγία είναι ενταγμένη ακριβώς σε αυτόν τον στόχο, για να ευνοηθεί η καινοτομία, η οικονομική ανάπτυξη με την αξιοποίηση νέων πεδίων για τοποθέτηση υπερσυσσωρευμένων κεφαλαίων που δεν μπορούν να αξιοποιηθούν. Όλοι σας υποστηρίζετε ότι το διαδίκτυο είναι η απόλυτη ελευθερία στην ενημέρωση και την οικονομία, ότι σπάει τα δεσμά που εγκλωβίζουν τους εργαζόμενους, εσείς λέτε τους πολίτες, επιτρέποντας την αδιαμεσολάβητη ενημέρωση και πληροφόρηση από τη μια και την οικονομική επιτυχία του καινοτόμου από την άλλη. Η αλήθεια όμως είναι διαφορετική. Καθώς οι δυνατότητες και οι εφαρμογές του διαδικτύου είναι περισσότερο από εμφανείς και σημαντικές, πράγματι είναι σημαντικές, είναι λοιπόν σε αυτές τις συνθήκες τεράστιο ζήτημα ποιος ελέγχει το διαδίκτυο. Και όλοι σας γνωρίζετε την πραγματικότητα, ασχέτως αν ορισμένοι κλείνετε τα μάτια σας. Η αναζήτηση πληροφοριών, για παράδειγμα, σήμερα γίνεται από 2 ή 3 μηχανές αναζήτησης, που συγκεντρώνουν πάνω από το 95%
των σχετικών υπηρεσιών. Το οπτικοακουστικό υλικό βρίσκεται και αυτό με τη σειρά του αποθηκευμένο σε 2-3 μεγάλα site. Πρακτικά, ο ίδιος σχεδιασμός ισχύει για όλες τις διαδικτυακές υπηρεσίες. Μιλάμε για ένα χώρο όπου η παραγωγή, η φύλαξη, η μεταφορά κάθε είδους πληροφορίας, οτιδήποτε και αν αυτή η πληροφορία συμβολίζει, είναι εξαιρετικά ελεγχόμενη από το μεγάλο κεφάλαιο, τους μεγάλους μονοπωλιακούς ομίλους, τα υπεριαλιστικά κράτη. Στον καπιταλισμό το διαδίκτυο εξελίσσεται με άξονα τη μεγιστοποίηση της κερδοφορίας των επιχειρηματικών ομίλων, τον ασφυκτικό έλεγχο από τα μονοπόλια και τα κρατικά και υπεριαλιστικά κέντρα, την αξιοποίησή του ως εργαλείο συλλογής πληροφοριών από κάθε είδους μυστικές υπηρεσίες. Οι εφαρμογές του στην οικονομία πνίγονται από το μοναδικό κίνητρο που μπορεί να γνωρίσει αυτός ο τρόπος οργάνωσης της οικονομίας, δηλαδή η καπιταλιστική παραγωγή, και πνίγεται από το κίνητρο του κέρδους. Έτσι, οι σημερινές εφαρμογές του διαδικτύου στην εκπαίδευση, στην υγεία, για παράδειγμα, τον πολιτισμό, γίνονται με γνώμονα τη θωράκιση της κερδοφορίας των μονοπωλιακών ομίλων. Η αξιοποίηση του διαδικτύου προς όφελος των κοινωνικών αναγκών προϋποθέτει, κατά τη γνώμη του ΚΚΕ, έναν ριζικά διαφορετικό τρόπο ανάπτυξης, όπου τα βασικά μέσα παραγωγής θα αποτελούν κοινωνική κρατική ιδιοκτησία και θα στηρίζεται στον εργατικό έλεγχο και τη μερική εργατική συμμετοχή. Μόνο έτσι μπορεί να διασφαλιστεί η φθηνότερη, ευκολότερη, ταχύτερη, ασφαλή και καθολική πρόσβαση στην επικοινωνία, στην πληροφόρηση, στη νέα γνώση, στην ενημέρωση αλλά και την ψυχαγωγία μέσω του διαδικτύου. Μόνο έτσι μπορούν να βρουν και τα ψηφιακά όνειρα δικαίωση. Στο δεύτερο μέρος τώρα του νομοσχεδίου, με την ενσωμάτωση του άρθρου 1 της Οδηγίας 2455, γίνονται τροποποιήσεις στον κώδικα φόρου προστιθέμενης αξίας. Έτσι κι αλλιώς πρόκειται, κατά τη γνώμη μας, για έναν αντιλαϊκό φόρο, που είναι και ο μεγαλύτερος φόρος, το μεγαλύτερο έσοδο του προϋπολογισμού και εξανεμίζει τα εισοδήματα εκατομμυρίων λαϊκών νοικοκυριών. Γενικά, η φορολογική πολιτική όλων των κυβερνήσεων, μέσω των κρατικών επιδοτήσεων και κάθε είδους ενισχύσεων, βοηθά στη μεταβίβαση ακόμη μεγαλύτερου μέρους του κοινωνικού πλούτου από τους εργαζόμενους στο κεφάλαιο, να παίρνει από τους εργαζόμενους και να δίνει στους επιχειρηματικούς ομίλους. Το συγκεκριμένο άρθρο της οδηγίας προσπαθεί να ρυθμίσει ποιος και με ποιον τρόπο που θα πληρώνει. Η επίκληση της πάταξης της φοροδιαφυγής και της διαφθοράς, κατά τη γνώμη μας, και εδώ είναι υποκριτική. Γιατί, πέραν όλων των άλλων, κυρίως με την ελεύθερη κίνηση κεφαλαίων, είναι αυταπάτη να ισχυρίζεται κανείς κάτι τέτοιο, ότι θα πατάξει τη φοροδιαφυγή δηλαδή. Για όλους τους παραπάνω λόγους, εμείς θα καταψηφίσουμε το νομοσχέδιο. Ευχαριστώ.